Είσαι τρέλος, είσαι τρέλος. Όταν από την Τούπα θα έκανες κι άλλες χαρακές. Θέλω να πω. Θα έκανα πραγματικές χαρακές, Κάνουμε και μια έτσι. Αυτά είναι. Έλα Παναγία μου. Δεν γίνονται αυτά. Και μια έτσι. Καλέ. Αληθινό αίμα. Στόπ, αυτό είναι αληθινό τώρα. Δεν παίζει. Είναι αληθινό αυτό. Κόπηκε στα αλήθεια. Για μένα ήταν μια χαρακιά εσείς, οπότε... Γίνε μαζί μου ένα, γίνε μια αγκαλιά και το κορμί μου κέρνα, έρωτα και φωτιά. Γίνε μαζί μου ένα, ζήτα μου ό,τι θες, δεν θα έχω αντιρρήσεις, μην έχεις ενοχές. Είπε ένας φίλος μου ότι βρέθηκε δίπλα και χτύπησε το τηλέφωνο και χτύπησε με ήχο Χατζηδάκη. Ναι. Ναι, δηλαδή είσαι ένα κράμα περίεργο. Χατζηδάκη στο κινητό σου. Μα αφού είναι ωραία η μουσική του, βέβαια. Γιατί να μην. Για πλάκα το κάνει. Το χαμόγελο του Τζοκόντα κιόλας, αν δεν κάνω λάθος. Όλα τα ξέρει. Να το προσέξουμε. Λοιπόν, υπήρχε κόσμος που ερχόταν και σου είπε ότι πρέπει να ακολουθείς την πεπατημένη. Η λαϊκή τραγουδίστρια είναι 1, 2, 3. Αυτό που πας να κάνεις θα σπάσεις το κεφάλι σου. Δεν έχεις περιθώριο. Και εσύ συνέχισες, γιατί νομίζω ότι πήγες κόντρα στο ρεύμα το τι σημαίνει λαϊκή τραγουδίστρια. Τα ακούσματά σου δεν ήταν λαϊκά κυρίως. Ήταν και το ένα και το άλλο. Άκουγες Σεπουλτούρα. Ήταν πολλά μαζί. Ναι, ήταν όλα μαζί. Που αν δεν ήταν όλα αυτά δεν θα ήσουν εσύ. Συμφωνώ. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Ναι. Τουλάχιστον. Όλα μαζί πια όλα. Δηλαδή από πού μέχρι πού. Από τον Μάικλ Τζάκσον. Μέχρι εκεί. Ναι, βέβαια. Από το Χατζηδάκη μέχρι τον Μάικλ Τζάκσον. Άκρα, τα άκρα, βέβαια. Μα τραγουδάς και τέτοια Αγαπώ τραγούδια. τη μουσική, δεν έχει να κάνει. Είτε είναι λαϊκό, είτε είναι, πώς το λένε εκείνο, το έντεχνο. Έντεχνο. Είτε είναι rock, είτε είναι pop, είτε είναι heavy metal. Ό,τι μου κάνει. Τώρα και όλα αυτά ανακατεύτηκε και βγήκε. Η Πάολα. Μία και μοναδική είναι. Έσπασε το καλούπι μετά, δεν υπάρχει άλλη σαν την Πάολα. Εσένα οι ταμπέλες σου τη δίνουνε. Γιατί συγκεκριμένα στην Ελλάδα βάζουμε συνέχεια ταμπέλες. Αυτός είναι ποιοτικός, αυτός είναι εμπορικός, αυτός είναι λαϊκός, αυτός είναι. Και σε μένα βάζουνε και στο Θέμο και σε σένα και στο Βαγγέλη. Εντάξει, δεν μ' αρέσει η ταμπέλα. Δεν μου ταιριάζει. Τώρα, αν θέλουν να πούνε ότι με λαϊκό. Βασικά, αφού μιλάμε για το λαϊκό τραγούδι και έτσι μιλάμε και για την ταμπέλα. Αυτή είναι η ταμπέλα μου, υποτίθεται. Μπορώ να τραγουδήσω σωστά, θεωρώ, τα λαϊκά τραγούδια, να μην εκτεθώ. Οκ. Από εκεί και πέρα. Μπράβο, Ματριοφροσύνη. Να μην εκτεθώ. Δεν τα τραγουδάς αρκετά καλά, δηλαδή. Δεν ξέρεις κάτι, να κάνω ψέματα ότι είμαι μετριόφρον. Όταν ξέρω πώς πραγματικά τραγουδώ, δεν πρέπει να πω. Αυτό που είπες έδειχνε μετριοφροσύνη, έδειξε. Έδειξε. Ναι, έπρεπε να πεις έχω φωνάρα, γιατί φωνάρα έχεις. Α, γι' αυτό το λέτε. Αυτό δεν θα το έλεγα ποτέ. Και καλύτερο του κόσμου να μην το έλεγα ποτέ. Αλλά τουλάχιστον ξέρω ότι δεν θα εκτεθώ, λοιπόν, αν τραγουδήσω ένα λαϊκό τραγούδι. Με βοηθάει ο λαιμός μου πάρα πολύ. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να βάλω μια ταμπέλα που να λέει ότι είμαι λαϊκή. Έχεις ακόμα Παόλα την ίδια αγάπη για το τραγούδι που είχες όταν ξεκίνησες ή επειδή έχει γίνει επάγγελμα? Τώρα έχεις μπει και μέσα σε. Σίγουρα είναι επάγγελμα, όμως αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω. Πάρα πολύ. Ποιο τραγούδι είναι αυτό που το τραγουδάς και ακόμα είναι σαν να είσαι το πιτσιρίκι που ξεκινάει και είναι όλα μπροστά του και σε κάνει να ονειρεύεσαι? Δεν ξέρω αν έχω κάποιο τέτοιο κομμάτι που να θυμάμαι ή να νομίζω κτλ. Καλύτερα να πω κομμάτια που όταν τα τραγουδάω νιώθω λίγο έτσι περίεργα και κάτι με πιάνει. Τέτοια υπάρχουν, έχω αρκετά. Όπως? Το φεύγω του Ορφέα Περίδη, της Ελένης Βιτάλη, το μακριά μου να φύγει. Να μ' αφήσεις ήσυχη θέλω κι αν υπάρχεις πια να μην ξέρω ξέχναμε. Ζω για μένα ναι. Να μ' αφήσεις γιατί κοντά σου τη ζωή μου μες στη φωτιά σου έλειωσες. Όμως τέλειωσες. Όλα η καταγωγή σου, ο παππούς σου μάλλον, είναι από την Αίγυπτο. Ο παππούς του μπαμπά μου. Ο παππούς του μπαμπά σου είναι από την Αίγυπτο. Ναι. Αυτό πιστεύεις ότι έχει παίξει ρόλο, γιατί και εσύ ακούς αυτή τη στο μουσική? τα περαμέντα και Ναι, και εκεί. Ναι, έχει παίξει το ρόλο του. Νομίζω κι εγώ, ναι. Ποιος σου έχει μάθει να χορεύεις έτσι? Η μαμά σου χόρευε Το έτσι? DNA. Δεν υπάρχει ο χορός σου. Μπορεί του παππού. Του παππού. Του προπάπου, λοιπόν, ναι. Γιατί χορεύεις? Η Κλεοπάτρα από τις πυραμίδες. Έτσι. Την έχεις δει να χορεύει on stage?
Σου βγουν τα μάτια. Γιατί κόψαμε τις φλέβες μας. Έλαντε, γι' αυτό. Δεν κατάλαβα. Το έχεις πάρα πολύ με το χορό και είχα ακούσει ότι σου είχαν προτείνει και να συμμετέχεις στο Dancing with the Stars, αλλά κάτι είχε γίνει Δεν και θα δεν μπορούσα μπορούσε. έτσι, γιατί έφευγα Αμερική για αυτό που κάνουμε το tour με τον Γκαρά και τον Παντελίδη. Όμως δεν θα πήγαινα έτσι κι αλλιώς. Είναι για ανθρώπους που είναι πιο πειθαρχημένοι από μένα αυτά τα πράγματα. Είναι για επιστήμονας, διπλωματικά το γλίτωσε το Όχι, πράγμα. εντάξει, εγώ είμαι και λίγο τεμπέλα. Νομίζω και δεν θα μπορούσα να πάω να κάνω έτσι εντατικά πρόβες και αυτά. Αγαπώ το χορό πάρα πολύ. Μπορώ να χορεύω σπίτι μου. Ό,τι μου ήρθε. Όμως δεν θα μπορούσα να κάνω αυτό που κάνουν τα παιδιά και μπράβο τους που το κάνανε. Μπράβο, Πώς το θα κάνουν. μπορούσε να κάτσει μπροστά σε επιτροπή και να σου πούνε 9 και 8. Δεν με πειράζει, ας με βάλαν και δεν ας θα με βάζαν και 3. Εγώ θα ξέρω πώς χορεύω. Και 3 να σου βάζει στις αρνητικές κριτικές. Εγώ δεν θέλω να δω την μπάλα. Όχι, Το dancing είναι αυτό που είναι ένα σούπερ θέαμα και τα λοιπά. Καλά κάνει και τα λοιπά, το πρώτο στην ελληνική τηλεόραση. Αλλά η Πάολα είναι λαϊκή ηρωίδα πλέον. Εγώ θα ήθελα να την δω στο Εγώ δεν dancing. θέλω. Εντάξει, καταλαβαίνω Πώς πώς έχει το λέτε. χορέψει η Και Στανίλη δεν μου στο ταιριάζει dancing, τόσο που είναι πολύ. λαϊκή. Σε άλλη φάση. Άλλο έτσι. Σε να guest. πας guest. Ως guest. Α, ως guest Θα μπορεί να πω, πήγαινε. ναι, θα μπορούσα. Διασκεδάζεις, βγαίνεις, πας σε κλαμπ, πού διασκεδάζεις? Δεν πάω. Δεν έχεις. Δεν πάω πουθενά. Δεν έχεις διάθεση ή χρόνο? Όχι. Διάθεση έχω πάντα και χρόνο έχω πάντα. Απλά δεν είμαι τόσο πολύ έτσι. Στο μαγαζί διασκεδάζεις? Πολύ. Είναι η έξοδό σου Πολύ. ταυτόχρονα? Ναι. Είσαι πολύ τυχερή για να το έχεις αυτό. Είμαι πραγματικά τυχερή. Και μετά γιατί είσαι του σπιτιού, δηλαδή με ποια έννοια, ότι να αποφεύγουμε τον πολύ τον κόσμο να μας φορτωθεί, με την έννοια ότι έτσι γουστάρεις, Ίσα-ίσα που μ' αρέσει. με την έννοια του να μ' αφήσεις σύσυγη θέλω, γιατί είναι ένα τραγούδι που καταλαβαίνω το λες τόσο δυνατά Να σου πω που... κάτι, επειδή ίσως να παίζει και λίγο ρόλο η δουλειά, δεν γουστάρω να πάω να πιω ένα καφέ, που δεν πίνω κιόλας καφέ, και να είναι μέσα στα πλαίσια της δουλειάς, να σχολιάζει ο άλλος, να κάνει. Δεν το αντέχω εγώ πολύ αυτό το πράγμα. Θέλω να πάω να κάτσω κάπου ήσυχα, να φάω και να με γράψουν κανονικά όλοι αυτοί που θα τρώνε εκεί πέρα. Δεν μου αρέσει. Έχω μια λύση από το παρελθόν σου. Υποθέτω βέβαια ότι τότε με τη μηχανή στα 12 δεν φοράγες κράνος. Τώρα να φοράς κράνος, full face, Τώρα δεν να οδηγώ ανοίγεις, τη μηχανή, να σου πω τρως. την αλήθεια. Αλλά Τα τατού τι είναι αυτά? ό,τι Κάτι συμβολίζουν? το ένα ναι. Και τα άλλα. Το άλλα, οκ. εσωτερικό τι συμβολίζει δηλαδή. Ποιο το? Αυτό εδώ που είναι. Νότες βλέπω. Αυτό είναι η γιαγιάκα μου. Είναι το όνομά της. Και δικό μου φυσικά. Και εμένα έτσι με έχουν όπως την κόρη μου Παγώνα Πάολα με λένε. Και την κόρη μου Ξανθούλα Από τα Πάολα. παγώνα βγήκε από το. Γιαγιά. Το Πάολα από τα Γιαγιά, παγώνα. βέβαια. Νόμιζα το- Όχι, είναι και τα δυο. Δεν είναι Παγώνα ψέμα. Πάολα. Και η κόρη μου είναι Ξανθούλα Πάολα.